Αντώνη, τι ομάδα είσαι? Τι ομάδα είσαι, Αντώνη μου, τι ομάδα είσαι? Τι ομάδα είσαι, Αντώνη? Τι ομάδα είσαι? Πες το, μην τρέπεσαι. Τι είσαι? Ολυμπιακός. Και ποια ομάδα αγαπάς? Ποια σ' αρέσει, ποιο χρώμα σ' αρέσει? Παναθηναϊκός. Παναθηναϊκός, έτσι. Εδώ, έτσι. Παναθηναϊκάρα, Ευρώπη, και έτσι, Πες το, πού έχεις πάει, πού έχεις γυρίσει τα αποτελέσματα? Ποια αποτελέσματα έχεις γυρίσει? 3 παιχνίδια. Champions League 6. Διπλά 6. Διπλά 6, έτσι. 20 ετία, έτσι. Ποιος μπορεί να τα κάνει αυτά μόνο? Ποιος μπορεί? Παναθηναϊκός. Και τι ομάδα είσαι? Εγώ είμαι Ολυμπιακός. Εντάξει. Αν ήθελα να είμαι Ολυμπιακός, αγαπά πολύ την ομάδα. Θα ήμουν Παναθηναϊκάρα, αν δεν ήμουν Ολυμπιακός. Μπράβο, Αντώνη. Έπαιζε Ολυμπιακός Champions League, παρακαλώ πολύ. Δώσε μου ναι. Το βίντεο αυτό που γράφετε, πράγματα. Ναι. Αυτό θα κάνει θράψη στο βίντεο. Το στείλω στο Τζουκαλά. Είχε συγκίνηση μεγάλη γιατί καταρχήν έπαιζα μπάλα με ποδοσφαιριστής. Εγώ έπαιζα μπάλα. Μ' αρέσει το ποδόσφαιρο, ο αθλητισμός γενικά. Ναι. Ο αθλητισμός. Ναι. Θα σε στείλω στο Τζουκαλά. Είναι η δουλειά που το εργοστάσιο και το αφεντικό μου ήταν Παναθηναϊκάκια. Ναι. Τι άλλο πράγμα. Αλλά. Με Μίλαν Άγιαξ έξω. Θυμάμαι. Και πάρει και τη Ρεάλ. Μίλαν Άγιαξ Ρεάλ. Αλλά μιλάω εδώ και 20 χρόνια. Ναι. 25 πίσω. Ναι. Ομάδα, έτσι και ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ. Αλλά ποια ομάδα γούσταρες να βλέπεις? Παναθηναϊκός. Μπράβο, Αντώνη μου. Ευχαριστούμε.